Λοιπόν, ήταν ένα παιχνίδι που το είχαμε δουλέψει αρκετά όλη τη εβδομάδα με τα παιδιά. Στο πρώτο ημίχρονο δεν μπήκαμε καλά. Είχαμε χάσει την συγκέντρωσή μας και ο αντίπαλος ήταν καλύτερος. Δεν είχαμε τις σωστές αποστάσεις μέσα στο γήπεδο, δεν πηγαίναμε πρώτοι στην μπάλα. Ευτυχήσαμε σε αυτή την ροή να κάνουμε εμείς πρώτη γκολ και πήγαμε στο ημίχρονο με υπέρ μας 1-0. Στο ημίχρονο θεωρώ ότι συζητήσαμε με τα παιδιά τα προβλήματά μας, αλλάξαμε κάποια πραγματάκια και μπήκαμε πλέον πιο συγκεντρωμένοι. Ισορροπήσαμε το παιχνίδι στο θέμα της κατοχής της μπάλας και με πολλή υπομονή καταφέραμε να κάνουμε δεύτερο γκολ και τρίτο στη συνέχεια και πήραμε μια πάρα πολύ σπουδαία νίκη για τη συνέχεια του πρωταθλήματος και του στόχου της ομάδας. Coach, Τετάρτη έχει ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι με την Αγία Παρασκευή. Θέλω ένα σχόλιο για αυτό. Ναι, είναι άλλο ένα παιχνίδι στο σπίτι μας, στην έδρα μας. Ο στόχος είναι εννοείται η νίκη. Θα μιλήσουμε με τα παιδιά τώρα 2 μέρες που έχουμε μπροστά μας και στην προπόνηση πώς θα το αντιμετωπίσουμε και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια δεύτερη νίκη που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στη βαθμολογική συγκομιδή μας μέχρι τέλος του πρωταθλήματος.